Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Δυναμικά επανέρχονται οι τράπεζες στη μάχη των πληστηριασμών μετά από την θερινή πάυση του Αυγούστου. Για τον Σεπτέμβριο λοιπόν έχουν προγραμματιστεί 2.500 πληστηριασμοί περίπου, με τις τράπεζες να ανεβάζουν τους ρυθμούς των αναγκαστικών ρευστοποιήσεων. Για τους 4 μήνες έως το τέλος του έτους έχουν αναρτηθεί στην πλατφόρμα 5.633 πληστηριασμοί, αλλά ο αριθμός αυτός αναμένεται να αυξηθεί καθώς προστίθεται συνεχώς νέα κίνητα. Στην Ελλάδα το διάστημα μεταξύ 2015 και 2016 καταγράφηκε η μεγαλύτερη αύξηση φόρων ως ποσοστό του ΑΕΠ στις χώρες μέλη του Οργανισμού Συνεργασίας και Οικονομικής Ανάπτυξης. Σύμφωνα με τον ΟΟΣΑ, η υπερφορολόγηση των εισοδημάτων που επιβλήθηκε στην Ελλάδα την κατέστησε πρωταθλήτρια στην αύξηση των φόρων ανάμεσα στις χώρες μέλη του οργανισμού, καθώς οι φορολογικές επιβαρύνσεις μέσα σε 12 μήνες, την περίοδο 2015-2016, αυξήθηκαν κατά 3%. Στρατηγική συνεργασία για την προμήθεια ηλεκτρικής ενέργειας και φυσικού αερίου στην ελληνική αγορά συνάπτουν η Ελληνόιλ και ο Ήρων. Πιο συγκεκριμένα, στο πλαίσιο της συνεργασίας, ο Ήρων θα προμηθεύει την Ελληνόιλ με ηλεκτρική ενέργεια και φυσικό αέριο, τα οποία στη συνέχεια η Ελληνόιλ θα διαθέτει στους πελάτες της. Όπως αναφέρει η πηγή της εταιρείας, μιλώντας στο insider.gr, μέσα στους επόμενους μήνες, δηλαδή στο τέλος του 2018 με αρχές του 2019, θα ανακοινωθούν οι λεπτομέρειες της συνεργασίας. Οι βασικοί άξονες στρατηγικής, δηλαδή από πού θα προμηθεύονται οι καταναλωτές ρεύμα και φυσικό αέριο και με ποιον τρόπο. Πτωτικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης, με τον γενικό δείκτημόνα και με τις 709,23 μονάδες, καταγράφοντας απόλυση 0,14% σε πτώση και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.